eyes sparkle when you look at him. You lose control, your heart beats fast. A distant past, but he's our perfect end. He's the one you really love. Don't feel sorry, I'll stand on my own. I'll find my way somehow. Don't you worry, I knew it for so long. He's your greatest love of all. He's everything you need. Well, I guess I have to live without your love. Don't you worry, I'll be fine. I stand strong and I'll survive without your love. And every night his name haunts you in your dreams. He's your life, your belief. He's been long gone, but his presence still remains. We fell apart, I heard you say. Don't feel sorry, stand on my own. I'll find my way somehow. No, don't you worry, I knew it for so long. He's your greatest love of all. He's everything you need. And I guess I have to live with your love. Don't you worry, I'll be fine. I stand strong and I'll survive without your love. He's your greatest love of all. Without your love, don't you worry, I'll be fine. I stand strong and I'll survive without your love. Μας καθήλωσες. Ήσουν άψογος. Δημήτρη. Πολύ καλός τραγουδιστής, ωραία χρειά. Ξέρει να πει το τραγούδι του πολύ καλά, νομίζω. Κρίστερ. Yes. What's your opinion? Well, I mean, it's something very melodramatic and Mediterranean of the whole thing, and I like it. I think you have a very, very tender, very closeness to your singing. I like that. I still think it's too pompous and too bombastic in the end, but maybe it works. I could take it better today. I was more negative yesterday. I think it's okay. Quite cool. I like it. What about you, coach? Okay. Coach. Θα το coach μιλάς? Coach. Εγώ και την προηγούμενη φορά και τώρα ένιωσα σαν να βγήκες από musical, σαν ένα απόσπασμα από musical αυτό. Μ' αρέσει η θεατρικότητα που έχεις στην έκφρασή σου. Με καθυλώνει αυτό το πράγμα, σου μιλώ ειλικρινά. Είσαι έτσι και είναι σαν να μιλάς απέναντι στον άνθρωπο που είναι μέσα στη κάμερα. Δεν ξέρω, κάμεραμάν, αν σε έχει... πώς νιώθει, πάντως σου μιλάω ειλικρινά. Έχεις περάσει την κάμερα. την έχεις διασχίσει και αυτό με τρελαίνει. Ερμηνευτικά, όπως πάντα, τέλειος. Παναγιώτη μου, μπράβο. Μας αρέσει, νομίζω, ομόφωνα η ιδιαιτερότητα της χρειάς. Πιο πολύ. Σίγουρα. Και νομίζω συμφωνούμε όλοι ότι σε προτιμάμε όταν είσαι intimate, όταν σαν να μας ψιθυρίζεις το αυτί. Mm-hmm. Εγώ θα συμφωνήσω απόλυτα με τον Κρίστερ για το pompous δεύτερο μισό. Ναι. Νομίζω εκείνη, ενώ με κέρδισες, ήμουν κολλημένος πάνω σου, κάποια στιγμή με ενόχλησε. Δεν έφυγα από σένα όμως, που είναι επιτυχία αυτό.
Και ένα, κάτι άλλο, ένα μικρό πράγμα θέλω έτσι να απευθύνω. Αν περάσει με το καλό στον τελικό και αν αποφασίσει να αλλάξει και την ενορχήστρωση, θα ήθελα να δω και μια στιλιστική άποψη πάνω σου, να καταλάβω ποιος είναι ο χαρακτήρας σου. Ποιος είναι αυτός ο ρόλος που παίζεις εκεί πάνω. Next door boy είναι. Next door boy είναι. Ναι. Να, μπορώ να το δούμε και λίγο, ενώ... Yeah, but not next door boy at work. I mean, it has to be an artist, anyway. Okay. Πάσο μου, εσύ. Σου αρέσει πολύ αυτό το βελούδινο, είναι για χάδια και είναι και το τραγούδι, έτσι... Βελούδινο. Ναι. Λοιπόν, Άλεξ, μεταφράζεις. Λοιπόν, κοίτα. Δεν έχω λόγια να... Δηλαδή, μ' αρέσει όλο το τραγούδι, εσύ, το πώς γράφεις και τα λοιπά. Αυτό που είπε ο Κρίστερ και ο Άλεξ για το Πομπόδες. Τι βρίσκω ιδιαίτερο σε αυτό το τραγούδι, εγώ, για να το γυρίσω στο θετικό, γιατί το βλέπω θετικά. Ενώ είναι μια μπαλάντα πολύ έτσι αργή, εσύ το κάνεις act. Πάνω κάτω αυτό που είπε η Έλενα, είναι σαν musical. Το κάνεις act. Οπότε και το μελοδραματικό και ο πόνος και το Πομπόδες για μένα δένουν απόλυτα. Θα σε άκουγα στο repeat, στο CD. Συνέχεια αυτό το τραγούδι. Θα σε άκουγα στο YouTube. Συνέχεια, λοιπόν. Λοιπόν, Παναγιώτη μου, για να μην σε μπερδέψουμε, θα πρέπει να πάρεις μια ειλικρινή απόφαση εσύ και ο Νάσος πώς αισθάνεσαι ότι πρέπει να είναι το κομμάτι. Μετά από όλα αυτά που ακούσατε, έτσι μη σε επηρεάζω ούτε εγώ, ούτε ο Τάσος. Σωστό. Είσαι ο Παναγιώτης in the Wonderland.